Καλημέρα και πάλι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα FOV της φάρμας Μόσχου. Σήμερα τυλίγουμε μπάλες. Τυλίγουμε τις μπάλες που δέσαμε το σόργο που είδαμε δηλαδή στο προηγούμενο επεισόδιο, ας το πούμε έτσι, και θα σας δείξω πώς τυλίγουμε τις μπάλες, γιατί τυλίγουμε τις μπάλες, και θα πούμε και γιατί το τυλιχτικό ήταν η καλύτερη μας επένδυση. Κάθε άνοιξη είχαμε το ίδιο πρόβλημα. Λόγω των βροχών δεν μπορούσαμε να πάρουμε το πρώτο χέρι σωστά και συνήθως μας έβρεχε τις μπάλες ή όχι. Έτσι λοιπόν σκεφτήκαμε ότι πρέπει να πάρουμε ένα τυλιχτικό για να τυλίγουμε το πρώτο χέρι, να μην μας ενδιαφέρει η βροχή ή όχι, και έτσι να σώσουμε το πρώτο χέρι. Αυτό ήταν η αρχή. Καταφέραμε να σώσουμε όλο το πρώτο χέρι μας, το οποίο αποτελείται αυτή τη στιγμή περίπου από 700-800 μπάλες. Συνήθως στρόκυλες, βάρους 800 με 1000 κιλά, ανάλογα την υγρασία από το χωράφι που έχουμε πετύχει κτλ. Αλλά μας βοήθησε πάρα πολύ στο πρώτο να μην έχουμε θέμα με το καιρό, και δεύτερο να μπορούμε να βάλουμε και άλλες καλλιέργειες όπως πολύ σπορά και σόργο, για να παίρνουμε διπλή παραγωγή από το χωράφι. Γιατί βάζουμε πολύ σπορά το χειμώνα, τον Απρίλιο το κοσίζουμε, το δένουμε, το τυλίγουμε, δηλαδή το ενσυρώνουμε, το κάνουμε ενσύρωση, και μετά μας παίρνουμε σόργο και ίσως πάρουμε και 2 κόσες από το σόργο, ανάλογα το καιρό πάλι που θα μας κάνει. Οπότε αν πάρουμε 2 κόσες από το σόργο, θα έχουμε καταλήξει με σίγουρα 6 τόνους το στρέμμα ενσύρωση, 5 με 6 τόνους το στρέμμα ενσύρωση, το οποίο δεν είναι λίγο. Τι κάνει η ενσύρωση? Η ενσύρωση είναι στην ουσία ψιλοκομμένο είτε τριφύλι, σόργος, χόρτα, λιβάδια, οτιδήποτε, το οποίο έχει πιεστεί τόσο πολύ ώστε να βγει ο αέρας από μέσα, και έτσι δρούν οι αναερόβια μικροοργανισμοί και τα βακτήρια, ζυμώνεται η τροφή, μένει ας πούμε σε ένα καλό επίπεδο σε σχέση με το πώς ήταν αρχικά η τροφή, δηλαδή πράσινο όσο γίνεται και ο σπόρος μέσα. Είναι πολύ ευπρεπτό για τα ζώα, πολύ καλό και μας δίνει πολύ γάλα. Δεν θα μπούμε σε λεπτομέρειες βασικά στα επόμενα βίντεο, όταν θα δούμε και τις αναλύσεις από την τροφή που έχουμε παράξει. Τώρα θα σας δείξω πώς τυλίγουμε στην ουσία, πώς δουλεύει δηλαδή το τυλιχτικό. Το τυλιχτικό μας είναι μάρκα McHale, είναι το μοντέλο PE, είναι το υπεραυτόματο στην ουσία, δηλαδή μπορούμε με κουμπάκια να κάνουμε την όλη διαδικασία. Έβγαινε βέβαια και με έναν αισθητήρα ακόμα που με το που θα κουμπούσει την μπάλα μπορεί να την φορτώνει, τον οποίο αισθητήρα εμείς δεν τον έχουμε βάλει πάνω. Δεν τον έχουμε να λειτουργεί αυτή τη στιγμή, γιατί αν δεν πιάσει σωστά την μπάλα, δηλαδή να ταιριάξει λίγο μόνο στην μπάλα, θα προσπαθήσει να τη ρίξει πάνω και θα πρέπει να το σταματήσει σε αυτό που πιέζει τις ανάγκες και να ξαναρχίσει όλη τη διαδικασία από την αρχή, κάτι το οποίο είναι κουραστικό. Εμείς τυλίγουμε περίπου 2.500 μπάλες το χρόνο, τέτοιες, συνολικά, και τώρα θα σας δείξω πώς είναι η όλη διαδικασία. Το εκεί πέρα που βλέπουμε είναι το μπράτσο. Είναι το μπράτσο που θα φορτώσει την μπάλα. Αυτό εδώ είναι το χειριστήριό μας. Από εδώ κουνιέται το μπράτσο πάνω κάτω. Αυτή τη στιγμή θα το βάλουμε τέρμα κάτω. Θα πάρουμε την μπάλα. Σηκώνουμε την μπάλα. Κατεβάζουμε το μπράτσο. Και τώρα εδώ μπορείτε να δείτε πόσες φορές θα τυλίξει. 24 τυλίγει, δεξιά βλέπουμε πόσες φορές θα τυλίξει. Το 25 είναι στην ουσία ότι πέρα στην 24η, έχει πάει στην 25η και είναι έτοιμο να κόψει. Με ένα κουμπάκι θα τυλίξει και θα αφήσει κάτω την μπάλα μόνο του, χωρίς να κάνουμε τίποτα. Πατάμε μια φορά αυτό και εδώ θα δείτε τη διαδικασία τώρα πώς γίνεται. Τυλίγει. Εδώ βλέπουμε τις στροφές, πόσες έχει τυλίξει, 6, 7, 8 κτλ. Θα κατεβώ κάτω να σας δείξω και πώς θα αφήσει την μπάλα. Υπάρχουν και τυλιχτικά με 2 νάιλον, που στην ουσία η μπάλα κάθεται σταθερή και γυρνάνε τα νάιλον από πάνω έτσι και τυλίγουνε.
Εδώ τώρα θα σηκώσει την μπάλα, θα κόψει εκεί το νάιλον και θα την αφήσει κάτω ομαλά και όρθια. Έχουμε την επιλογή να την αφήσουμε είτε όρθια είτε εξαπλωμένη την μπάλα. Το καλό με αυτό το τυλιχτικό είναι ότι εδώ έχει ένα φρένο μέσα που ρυθμίζεται μόνο του, στην ουσία κάνει αυτό το πράγμα που λέγεται stretch. Πρέπει να κατέβει 10 εκατοστά από εκεί προς τα εκεί και 10 εκατοστά από εκεί προς τα εκεί το νάιλον, ώστε να είναι σωστά τεντωμένο. Επίσης έχει αυτόν τον αισθητήρα εδώ πάνω που όταν κοπεί το νάιλον, αν κοπεί ή αν τελειώσει το νάιλον, γυρνάει ανάποδα στο σημείο ακριβώς που κόπηκε, ώστε να συνδέσουμε το νάιλον ξανά και να συνεχίσει να τυλίγει. Εδώ βλέπουμε τις μπάλες. Επίσης να αναφέρω ότι το χωράφι τελικά έβγαλε 30 μπάλες ακριβώς. Δεν ξέρω αν μπορείτε να τις μετρήσετε μία-μία σιγά σιγά όλες. Κάτι το οποίο είναι πολύ καλό και είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από την παραγωγή.